Σταματάει. Ναι, μπρος φίλοι φαίνεται. Εγώ σταματάω, γι' αυτό σταματάω. Άμπλα. Ωραίο πράγμα γούρου. Άμα και τετραγίνησε καταλάβει τίποτα. Και πάλι, δύο χάρη για μαγείς δεν. Βράδυ τώρα είναι ωραία, Ωραία πράγματα. Το γουρό δεν φοβάται. Ω, το βρίσκει, Και γουρό βρήκε, εμείς βρήκαμε. Κουτάλι. Να μην το δικό μου, ρε μαλάκα. Να παθείς μη φύγεις από πίσω. Μπράβο. Ωραία. Από το κράτος να τραβήξει το τέρμα προς ένα που πάω καλά. Τράβα. Αφού τώρα αυτό που θα ανηφόρα μας. Ναι, θα ανηφόρα μας. Άστο. Όχι, Λέω και ανεβαίνει. Έλατε. Φτάνει. Δεν τελειώνει το πλάνο, τελειώσει. Ακόμα το πράσινο. Ακόμα το πράσινο είναι πανικό. Πολύ κουτσόδα βγαίνω τώρα. Όπα, το μπούστε, ρε. Τώρα είσαι αυτό που έκανε. Μπράβο. Αν δεν σπάρει το κάνω βόλτα, θα σταματήσει το χωράφι. Πάρει κάνει τη βόλτα. Εδώ πέρα να κάνω. Πού πας εδώ? Εδώ μου πέσει. Όχι. Λάτε αυτά. Πόρα να ξύπνουν τους τράει. Μόνο τι γυρνά από εδώ. Πήρα και φύγει από εκεί να πέσει. Κάσουνε και τι. Κάνε εδώ! Πιο μακριά πάει. Θα τραβήξω τα αρχεία μου. Κάντε να σου. Το έχω. Το μπούστι, ρε. Το ξεπάτω.
volta che